Κούναγε πολύ το καράβι ρε που ήρθαν από την Κρήτη. Ζαλίστηκα ρε. Τα κούναγε ρε. Πάω λίγο να κάνουμε τόσο το τσίπελο. Πώς λεγόταν το καράβι. Super fast. Ναι, σαν το τσίπελο. Το πήραμε πολύ fast. Καλά, είσαι πολύ φόρμα. Fast όμως φεύγουν και από την Ευρώπη, από τις fast και να πριστίζε. Ήταν ρε, κάνα τηλέφωνο για την καθαρίσει, απαρατήσει γιατί κουράστηκε και να καθαρίσει τόσες κούπες και για το μαραγκό που ψάχνουμε να φτιάξει, πώς είπαμε. Τροπεοθήκη. Αυτή. Έχουμε. Α, ναι. Έλα. Ποιος είναι. Έλα, Τάκη, ήταν κάμεις μωρέ Σύντεκνε. Από πού είσαι. Από το τυμπάτσι της Κρήτης τηλεφωνάω. Γεια σου Σύντεκνε, κάει και όλη η Κρήτη, έτσι. Κάει και δεν θα πει τίποτη. Πνίγηκε στην Τσικουδιά και στον Κράσο. Και οι μπαλωθιές ακούστηκαν μέχρι κάτω στη Γάβδο, μωρέ. Πού είσαι Σύντεκνε, μ' ακούς. Δεν πιστεύω να έμεινε κανένας βάζελος στο νησί, Μήτε βάζελος, μήτε χανουμάτσι. Τάτσι, Έλα. να σου διαβάσω και μια μαντινάδα που έγραψα μόλις τώρα. Για διάβασε Μαρδελαράτσι. Άκου τι έγραψα. Ναι. Στο γήπεδο των κριτικών που βγάζει ρολεβέντες στην ΑΕΚ καθαρίσαμε χωρίς πολλές κουβέντες. Καλό. 3 γκολάκια ρίξαμε στην κίτρινη ομάδα, 2 ώρες την αρμέγαμε σαν να ήταν γελάδα. Μπράβο. Και στην Ευρώπη χάρηκαν με την πετυχεσά, το θρύλο περιμένουνε για το 69. Πού είσαι ρε κολομαλάτσα. 69 να είναι η ώρα σου κολοβάζελε. Μαμώ τον Γκονζάλες, μαμώ τον Κυριάκο, παλιό καγκέδες, κολοτσεφαλογιάννηδος, Πες του για την ξαδέρφη του τώρα. Φίλε, πού είσαι. Την ξαδέρφη σου την είδα στην Κρήτη και ξέρεις από ποιο μέρος, μ' ακούσε, Χρυκάς. Ακούω. Στη Χερσόνησο με ένα τουρίστα Ολυμπιακό. Στη Χερσόνησο την έκανε. Το έπιασε, Μην βάζεις και εσύ δύσκολα, ρε Τάκη. Τι να κάνουμε, διαβάζουμε τελευταία. Διάβασα και τον κώδικα Νταβίντσι. Σου έπαρε, του Μπράουν. Ναι, θα τον πάρει και αυτόν ο πρόεδρος. Μπράουν. Πότες, ναι. Χαθήκατε, κατέβια στο τηλέφωνο, Μήπως σας πονάει τίποτα. Ωραία, πονάνε τα παλικάρια, Έλα, Τάκη. Έλα ρε, ακούμε. Φίλε. Τάκη, είμαι για το μαραγκό που ζητάς. Πού είσαι ρε φίλε, άντε ρε. Τάκη είμαι Ολυμπιακός και φτιάχνω ό,τι θες. Να θέλουμε ρε φίλε, θέλουμε την, πώς την είπαμε. Τροπεοθήκη καινούρια Την θέλουμε. τροπεοθήκη θέλουμε, ναι. Ωραία, τη πιάνω και τζάμπα για το τρίλο. Αντί όμως για τροπεωτίκη, να σας φτιάξω μια πεωτίκη. Ομπα, τι είναι αυτή. Βάζελος θα είναι, Τάκη, μην του μιλάς. Τάκη, άκου, πεωτίκη προέρχεται από το πέος και είναι αυτή που θα βάλετε μέσα όσες έχετε φάει στην Ευρώπη. Κατάλαβες, πεωτίκη και όχι τροπεωτίκη. Καλά, πού είσαι μωρή κουφ***, θα σου κάνω εγώ την κολοτίκη, να. Πες του για την ξαδέρφη του τώρα. Μαλάκα, άκουμε, ξέρεις τι έχει η ξαδέρφη σου. Τάκη, όχι αυτό, υπάρχει και το ισορρού. Εσύ διαβάζεις κώδικα Νταβίντσι, Μπράουν, είσαι μορφωμένος. Ξέρετε από πού το βγάλαν το βιβλίο? Από το Ανατολάκι. Τον είδε ο Μπράουν στην Ευρώπη που έπαιζε, τον είδε που δεν κουνιότανε με τίποτα ούτε με Βίντσι και το έβγαλε βιβλίο κώδικας Νταβίντσι. Άντε γεια.